ατέλειωτα κυριακάτικα πρωινά με μια παγερή χειμωνιάτικη λιακάδα, λίγες παιδιάτικες φωνές σταματημένες στον καρόδρομο και η επαρχία σβεστομένη φέγγοντας μες στο κενό, μες στην ασφιχτική διαφάνεια. Το σπίτι του συμβολιογράφου με τα μεγάλα του παράθυρα, τα καθαρά του τζάμια, όλο ανοιγμένο προς τα έξω, μην έχοντας να κρατήσει τίποτα δικό του. Ολόκληρο κερδισμένο από το χειμώνα, με τα ντουλάπια του, τις κρεμάστρες του, την κουζίνα του, με το μεγάλο μπρούτζινο μαγκάλι της τραπεζαρίας. Και μανταρινόφλουδες να σιγοκαίνε στο μαγκάλι, θυμιατίζοντας παλιές εικόνες, παλιούς καιρούς που χάσανε τη δύναμή τους και το χρώμα τους και λίγο-λίγο χάσανε το νόημά τους και αργότερα τον πόνο και το βάρος τους και αργότερα την νοσταλγία τους. Υπήρξαν, δεν υπήρξαν, πότε, πού, γιατί και τι να κρατήσεις, τι να τα κάνεις, τι να τον κάνεις το χρόνο, να διατηρήσεις τι. Έγνοιες για τα χαλιά, για τις κουβέρτες, για τα μάλινα ρούχα, χρόνια και χρόνια κάθε χρόνο στο έμπα της άνοιξης. Να τα μαζεύεις, να τα τεινάζεις, να τα βουρτσίζεις, να τα καταχωνιάζεις στα μπαούλα, στις ντουλάπες, στρώμα στρώμα με παλιές εφημερίδες, σαν να θάβεις κάτι αγαπημένο για να το διαφυλάξεις. Και είναι μια λύπη να το θάβεις, μα τι να γίνει. Ύστερα είναι το φως της άνοιξης και το πράσινο της άνοιξης. Ύστερα το φως του καλοκαιριού και η θάλασσα του καλοκαιριού. Ύστερα μήτε άνοιξη, μήτε καλοκαίρι, μήτε πράσινο, μήτε θάλασσα. Μονάχα το φως και οι χειρονομίες του μες στο άπειρο. Το κάτασπρο φως που όλα τα καίει, τα πνίγει, τα φανίζει παλιά και νέα και αυριανά. Βουνά, δέντρα και μάρμαρα, δόξες και σθήματα και γεγονότα και αποφάσεις. Τότε κι εσύ ξεχνούσες λύπη, τύψη, σχέδια και μετάνοια. Ξανάρχιζες τα ίδια σφάλματα, τα ίδια φιλιά, την ίδια γύμνια, έτσι καλά ντυμένη, ώσπου να'ρθουν οι πρώτες υγρασίες, τα πρώτα μεγάλα μετανιωμένα αστέρια, η σιωπηλή ολοθάμφος λαιλασία του φθινοπόρου. Κι έφτανε αργή και αθόρυβη, κι όχι θλιμμένη η άλλη μέθη της περισυλλογής, να συγκεντρώνεις τα διασκορπισμένα, να εκβιάζεις ένα κέρδος μαγικό από τα πολεσμένα. Και όχι να εκβιάζεις, μονάχα τους προσφέρονταν διπλά και τρίδιπλα. Κύπη και γέλια κοριτσιών ανάμεσα στις ακακίες που ήταν κάποτε εχθρικά ή αδιάφορα ανθισμένες. Και ήταν πάλι ανθισμένες, ολόκληρες λευκές στρατιές, σύμμαχες τώρα στο αραιό σκοτάδι. Το πράσινο παγκάκι, όπου κάθεσες μια νύχτα ολομόναχος, περικλεισμένος από ανώφελα άστρα, μετακόμιζε μόνο του τώρα μέσα από τα οχρά χωράφια της φθινοπορεινής ερήμωσης, φτάνοντας ως την πόρτα σου σαν αμαξάκι εξοχικό. Μέσα του κάθονταν τώρα δυο, μπορείς να πεις και ευτυχισμένοι, γιατί με το να δεις και να παραδεχτείς εκείνα που δεν είχες και δεν θα έχεις, είναι σχεδόν σαν να τα έχεις. Τα έχει σίγουρα. Έτσι λέγαμε, κι ίσως με ειλικρίνει.